Γεια σου και καλώς ήρθες στην Astroland. Κάνω αυτό το βίντεο γιατί θέλω να σου μιλήσω για τον ανάδρομο Ερμή, ο οποίος περνάει σε ανάδρομη πορεία στις 24 Αυγούστου, στο ζώδιο της Παρθένου, και γιατί αυτή η αναδρομή δεν είναι ούτε απλή, ούτε τυχαία. Σηματοδοτεί μία πολύ ιδιαίτερη περίοδο, την οποία καλό είναι να αξιοποιήσεις, γι' αυτό και το συζητάμε ξεχωριστά, γιατί τώρα χτίζεις το μέλλον σου και αυτό, ό,τι και αν κάνεις και ό,τι επιλογές και αν κάνεις τώρα, θα τις βρεις παρακάτω. Είμαι η Ολυμπία Χριστοδουλή, διπλωματούχος αστρολόγος της Maya School of Astrology, και πάμε να δούμε γιατί αυτός ο ανάδρομος Ερμής είναι τόσο σημαντικός για τις ζωές μας. Ανάδρομος Ερμής στην Παρθένο ξεκινά την αναδρομή του στις 24 Αυγούστου και τελειώνει στις 16 Σεπτεμβρίου. Ξεκινάει από το τρίτο δεκαήμερο της Παρθένου, 21η μοίρα, και τελειώνει στην 8η. Η Παρθένος είναι το ζώδιο που σχετίζεται με την υπηρεσία, με την τελειότητα και με τη λεπτομέρεια, ενώ ο Ερμής εδώ βρίσκεται στο ζώδιο που κυβερνά, βρίσκεται στο ζώδιο της έξαρσής του. Αν συνθέσεις λοιπόν αυτή την εξίσωση, το κλειδί αυτής της περίοδου είναι ένα: η ακρίβεια, η λεπτομέρεια. Γι' αυτό αρχικά φρόντισε να διπλοτσεκάρεις τα mail σου, τα τηλεφωνά σου, τα μηνύματά σου, τις κρατήσεις σου, οτιδήποτε σχετίζεται με την επικοινωνία σου. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι πως ο Ερμής εδώ, στην ανάδρομη πορεία του, έρχεται να συναντήσει Δία, Ουρανό και Ποσειδώνα. Και βέβαια όταν συναντά τον Ποσειδώνα είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα και χρειάζεται να διερευνήσεις όλες τις πλευρές της ιστορίας που έχεις μπροστά σου και να βρεις εναλλακτικές λύσεις, και κυρίως να μην πιστεύεις οτιδήποτε έρχεται μπροστά σου άκρητα. Το σημαντικό είναι όμως ότι συναντά Δία και Ουρανό, και γεγονός είναι ότι το να συναντηθούν 4 ανάδρομοι πλανήτες σε μια συγκεκριμένη περίοδο δεν είναι ούτε απλό ούτε τυχαίο. Γιατί Δίας και Ουρανός είναι δύο επαναστατικοί πλανήτες, δύο πλανήτες που δημιουργούν άλλα ανοίγματα από τα συνηθισμένα και φέρνουν και ευκαιρίες. Και αυτή εδώ η περίοδος αφενός σε καλεί να ακούσεις περισσότερο τη διαίσθησή σου, αυτό που έχει να σου πει το μέσα σου, και από την άλλη να αφαιθείς και να ανοίξεις τη σφαίρα της αβεβαιότητας. Ναι, καλά άκουσες, τη σφαίρα της αβεβαιότητας, γιατί εκεί συντελούνται όλα τα μαγικά πράγματα. Εκεί ανοίγεις το πεδίο των δυνατοτήτων. Μην προσπαθείς να ορίσεις και να σκεφτείς θα γίνει εκείνο ή θα γίνει το άλλο. Αφέσου στο άγνωστο, αφέσου στη ροή. Η Ουρανός και Δίας και Ερμής, αυτές οι συναντήσεις είναι τόσο σημαντικές όσο δεν μπορείς να το φανταστείς αυτή τη στιγμή, και πραγματικά σου ανοίγουν το πράσινο φως για όλα αυτά που έχεις στο μυαλό σου και θέλεις να πετύχεις. Χρειάζεται όμως να θυμάσαι πως αυτή την εποχή δεν παίρνεις οριστικές θέσεις και αποφάσεις, μια και όλοι βρίσκονται σε ανάδρομη πορεία, όπως σου είπα και πριν, και είναι σημαντικό τώρα να δεις πού σε οδηγούν οι δυνατότητες που σου δίνονται, σε ποια αλλαγή από αυτές που έχεις στο μυαλό σου και τι χρειάζεται να δρομολογήσεις. Στις 31 Αυγούστου, η Πανσέλινος που κορυφώνεται στο ζώδιο των Ιχθύων, απέναντι από τον ανάδρομο Ερμή, είναι ακριβώς αυτή η στιγμή η οποία σε καλεί να αποδεχτείς τι είναι εκείνο που πρέπει να αφήσεις πίσω σου για να προχωρήσεις μπροστά, να προχωρήσεις παρακάτω, και αυτό θα σε απελευθερώσει. Δεν είναι τυχαίο επίσης ότι το γεγονός ότι ο Ερμής περνά σε ορθόδρομη πορεία πάνω στη Νέα Σελήνη του Σεπτεμβρίου, στο ζώδιο της Παρθένου, και είναι και ο κυβερνήτης της Νέας Σελήνης, και εκεί κλείνει έναν πάρα πολύ σημαντικό κύκλο ενδοσκόπησης. Ό,τι έχεις προετοιμάσει μέχρι εκείνη την περίοδο, αυτή η Νέα Σελήνη του Σεπτεμβρίου θα το φέρει μπροστά σου. Γι' αυτό είναι σημαντικό αυτή την εποχή να αξιοποιήσεις, να παρατηρήσεις, να δεις πώς μπορείς να εκμεταλλευτείς κάποιες ευκαιρίες, και να θυμάσαι ότι οι ευκαιρίες δεν έρχονται με τον τρόπο που εσύ έχεις στο μυαλό σου. Πάμε να δούμε πώς επηρεάζει ο Ερμής τα 12 ζώδια, και μην ξεχνάς να ακούς και το ζώδιο του οροσκόπου σου. Θέλω να σου πω ότι ο ανάδρομος Ερμής μας επηρεάζει όλους, περισσότερο όμως τους διδύμους, τοξότες, παρθένους και ιχθύες, αλλά και όσους έχουν οροσκόπο ή προσωπικούς πλανήτες στα ζώδια δεκαήμερα, και τα δεκαήμερα αυτά επηρεάζονται όλα τα δεκαήμερα, άρα εδώ δεν χωρίζουμε δεκαήμερα, μιλάμε γενικότερα και πάμε να το δούμε. Κριέ,
Αυτή η ανάδρομη πορεία του Ερμή κρύβει άπειρες δυνατότητες, οι οποίες αφορούν την εργασιακή σου ζωή και όχι μόνο. Είναι η στιγμή που χρειάζεται να ανακαλύψεις τι είναι αυτό που πραγματικά σε κάνει χαρούμενο και ευτυχισμένο και πώς μπορείς να αλλάξεις τα μέχρι τώρα δεδομένα σου. Επανεξετάζεις θέματα που σχετίζονται με την επαγγελματική σου ζωή, επανεξετάζεις θέματα τα οποία αφορούν τις συνεργασίες σου, το τι θέλεις ακριβώς από την καθημερινότητά σου, από τη δουλειά σου, αν αυτό που έχεις πραγματικά σου αρέσει, και επανεξετάζεις και τη σχέση που έχεις με το σώμα σου. Ναι, τώρα είναι η στιγμή που μπορεί να βοηθηθείς πάρα πολύ στο να ανοίξεις ένα νέο διατροφικό κύκλο, ένα νέο κύκλο άσκησης και πραγματικά να μεταμορφωθείς. Ταύρε, βρες τρόπο να εκφράσεις τη δημιουργικότητά σου αυτή την εποχή. Αυτός ο ανάδρομος Ερμής σε βοηθάει να ανακαλύψεις εκείνη την πλευρά του εαυτού σου που μπορεί να την αφήνεις λίγο πιο πίσω, αλλά είναι εκείνη η δημιουργική πλευρά που έχει την τάση να σε κάνει χαρούμενο και ευτυχισμένο και να τη βγάζεις πολύ πιο εύκολα προς τα έξω τώρα και να την αξιοποιήσεις και με ένα διαφορετικό τρόπο από το συνηθισμένο. Αυτή την περίοδο δεν αποκλείεται να δημιουργήσεις μια καλύτερη σχέση με τα παιδιά σου αν είσαι γονιός, να ασχοληθείς περισσότερο μαζί τους, να έρθεις περισσότερο κοντά τους ή να ασχοληθείς και με έναν έρωτα από το παρελθόν σου. Δίδυμε, επειδή ο Ερμής είναι και δικό σου κυβερνήτης, αυτή την περίοδο θέλω να θυμάσαι ότι γίνεσαι πολύ πιο ευαίσθητος. Ο Ερμής φωτίζει τα θέματα που σχετίζονται με το σπίτι, με την οικογένειά σου και ό,τι σημαίνει ασφάλεια για σένα. Αυτό σε κάνει πιο επιρρεπή και πιο ευαίσθητο στις εξωτερικές επιρροές και μπορεί σε πολλές περιπτώσεις να σου προκαλέσει και μια συναισθηματική σύγχυση, θέλω να σου πω. Μην εμφιβάλλεις για τα αισθήματά σου αυτή την εποχή. Είναι περισσότερο η επεξεργασία του μυαλού σου που γίνεται και όχι της καρδιάς σου. Αυτή την περίοδο είναι η κατάλληλη εποχή να κλείσεις θέματα του παρελθόντος που μπορεί να σχετίζονται και με κάποια ψυχικά τραύματα που μπορεί να υπάρχουν μέσα σου από παλιά και που μέχρι τώρα δεν έχεις ασχοληθεί μαζί τους, όμως είναι η στιγμή και με τη βοήθεια ενός ειδικού να τα κλείσεις, να τα ολοκληρώσεις και να απελευθερωθείς, να τα θεραπεύσεις, δίδυμε, για να μπορέσεις να προχωρήσεις παρακάτω. Γιατί μπροστά σου υπάρχει μέλλον και πολύ αισιόδοξο σε κάθε περίπτωση, και ας είναι ο χρόνος πάνω από σένα, να θυμάσαι ότι αυτή είναι μια εποχή που ό,τι καταφέρεις είναι κατάκτηση. Δίδυμε, επειδή ο Ερμής είναι και δικός σου κυβερνήτης, γίνεσαι πιο ευαίσθητος σε αυτή την περίοδο, καθώς ενεργοποιεί θέματα που σχετίζονται με το σπίτι, με την οικογένεια, αλλά οτιδήποτε έχει να κάνει και με την ασφάλειά σου. Και αυτό σε κάνει πολύ ευαίσθητο και στις εξωτερικές επιρροές αυτή την εποχή. Και μπορεί να νιώθεις μια μεγαλύτερη συναισθηματική σύγχυση, μπορεί να αμφιβάλλεις για τα συναισθήματά σου, τόσο αυτά που έχεις εσύ, όσο και αυτά που έχουν οι άλλοι για σένα. Δες κάτι, αυτή η εποχή είναι κατάλληλη για να θεραπεύσεις οτιδήποτε έχει να κάνει με το παρελθόν σου. Βιώματα, πληγές από το παρελθόν, τραύματα τα οποία δεν είχες καταπιαστεί μέχρι τώρα μαζί τους. Είναι η ώρα να τα θεραπεύσεις και να απελευθερωθείς. Γιατί ναι, μπορεί να υπάρχει ένα παρόν που σε βασανίζει σε πολλές περιπτώσεις, αλλά θέλω να θυμάσαι ότι υπάρχει ένα μέλλον και αυτό είναι στο χέρι σου να το διεκδικήσεις. Καρκίνε, φρόντιζε να τσεκάρεις διπλά και τριπλά τις λεπτομέρειες της επικοινωνίας σου. Μη δέχεσαι τίποτα άκρητα. Πολλές από τις ειδήσεις, τα νέα ή τις πληροφορίες που θα έχεις τώρα μπορεί να είναι παραπλανητικές ή να είναι ακόμα και ψευδείς. Αναζήτησε τις λεπτομέρειες, αναζήτησε τη σαφήνεια, μην αφήνεις τίποτα αδιευκρίνιστο και αναζήτησε ένα καινούριο πεδίο ενδιαφερόντων που σε εμπνέει, που σου δίνει άλλη προοπτική. Αυτή την εποχή δεν αποκλείεται να θελήσεις να ανοίξεις και ένα νέο κύκλο σπουδών που σε βοηθάει περισσότερο στη δουλειά σου. Λέων, το παιχνίδι στοχεύει στα οικονομικά σου αυτή την εποχή. Συνειδητοποίησε τι κινήσεις κάνεις. Μην κάνεις τίποτα χωρίς να το σκέπτεσαι και δώσε πολύ μεγάλη σημασία σε ένα καλό πρόγραμμα που θα κάνεις αυτή την εποχή. Είναι μια εποχή επαναθεώρησης των πάντων. Είναι η εποχή που βλέπεις τι είναι σημαντικό για σένα και είναι μια περίοδος που θα σου πρότεινα να πετάξεις οτιδήποτε παλιό. Άδειασε τις ντουλάπες σου, άδειασε τα ρούχα σου, πέταξε ό,τι δεν χρειάζεσαι. Κάνε χώρο για το καινούριο. Παρθένε, η περίοδος αυτή του Ερμή που κάνει αναδρομή στη δική σου ζωδιακή περιοχή
Είναι σαν μια κοσμική επανένωση με την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, που είναι η ώρα, ναι, είναι η ώρα να την ανακαλύψεις και να συνδεθείς μαζί της. Μη συγκρίνεις και μη συγκρίνεσαι. Χαλάρωσε τα όρια σου, χαλάρωσε τα πλαίσια σου. Και μην αναλαμβάνεις ευθύνες αυτή την εποχή που δεν σου αναλογούν. Ψάξε τον εαυτό σου και στηρίξου στη γνώμη τη δική σου και μην δίνεις καμία σημασία στη γνώμη που μπορεί να έχουν οι άλλοι για σένα αυτή την εποχή. Αυτό είναι και το σημαντικό και αυτό είναι το μάθημα αυτής της περίοδου. Η γνώμη σου να έχει τη μεγαλύτερη ισχύ από όλους. Ζυγέ, η ανάδρομη πορεία του Ερμή σε καλεί να κάνεις ένα βηματάκι πιο πίσω και ομολογουμένως σου μειώνει προς στιγμήν τον τρόπο δράσης σου. Γιατί είναι μια περίοδος που θα σου φέρει στο προσκήνιο και όλα εκείνα τα θαμμένα συναισθήματα που μπορεί να έχεις μέσα σου και έρχονται στην επιφάνεια προκειμένου να τα δεις, να τα αναλύσεις και να τα κλείσεις. Είναι μια εποχή επίσης που θα ανακαλύψεις και καινούργιες γνώσεις για τον εαυτό σου. Θα ανακαλύψεις πεδία του εαυτού σου, τα οποία δεν τα είχες μάθει μέχρι τώρα, δεν τα είχες αναγνωρίσει και τα οποία θα σε βοηθήσουν στην αυτογνωσία σου και στην αυτοφροντίδα σου. Μην κάνεις περισσότερα από όσο αντέχεις αυτή την εποχή. Φρόντισε να κοιμάσαι καλύτερα, φρόντισε να ξεκουράζεσαι, φρόντισε να ασχοληθείς περισσότερο και με το διατροφικό σου πρόγραμμα και να αναδειχτείς στην καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, πετώντας από μέσα σου κυρίως ότι δεν σε εξυπηρετεί άλλο. Σκορπιέ, είναι η ώρα να αποκτήσεις μια ξεκάθαρη εικόνα ή προοπτική για το που ανήκεις. Όλα όσα έχεις ζήσει μέχρι τώρα, τα πρόσωπα με τα οποία συνυπάρχεις, τα πρόσωπα με τα οποία συνεργάζεσαι, έρχονται να κουμπώσουν με όλα αυτά που θέλεις ή δεν θέλεις να κάνεις. Είναι η εποχή που μπορεί να απομακρυνθείς από φίλους και να ξαναδείς με μια άλλη οπτική κάποια πρόσωπα που είναι στη ζωή σου αλλά δεν την ολοκληρώνουν. Ή και κάποια κοντινά σου πρόσωπα γενικότερα ή και μια σχέση σου επίσης. Χρειάζεσαι χρόνο αυτή την εποχή γιατί βρίσκεσαι γενικότερα, Σκορπιέ, σε μια φάση ανασυγκρότησης του καινούριου σου εαυτού. Και τώρα είναι η ώρα να πάρεις λίγο το χρόνο σου και να δεις τι βελτιωτικές κινήσεις χρειάζεται να κάνεις. Μείνε ανοιχτός στις αλλαγές, γιατί φτιάχνεις ένα καινούριο κύκλο ζωής αυτή την εποχή. Τοξότη, η επαγγελματική σου ζωή αυτή την περίοδο μπορεί να έχει αρκετή σύγχυση και να έχει και αποπροσανατολισμό. Θέλω να θυμηθείς όμως ότι πραγματικά αυτό που χρειάζεσαι είναι αυτό που σου δίνει μια σταθερότητα αυτή την εποχή και είναι αυτό που χρειάζεται να κατακτήσεις τώρα με την ανάδρομη πορεία του Ερμή. Είναι η εποχή που αμφισβητείς την κατεύθυνση που έχεις στην επαγγελματική σου ζωή ή τα πρόσωπα με τα οποία συνυπάρχεις και συνδέεσαι και θα νιώσεις την ανάγκη να δημιουργήσεις ένα αίσθημα μεγαλύτερης ασφάλειας με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Επέτρεψε σε αυτή την αναδρομή να σε καθοδηγήσει και να σου δείξει τι πρέπει να κάνεις, πώς πρέπει να κινηθείς και ποιες επιλογές ανοίγονται μπροστά σου, γιατί θα ανοιχτούν επιλογές και αν αυτές οι επιλογές εναρμονίζονται με την επιθυμία σου και με τα θέλω σου. Επίλεξε εσύ και όχι οι άλλοι για σένα. Εγώ και ρε, αυτός ο ανάδρομος Ερμής σου φέρνει μια καταπληκτική ευκαιρία η οποία σου επιτρέπει να καλλιεργήσεις περισσότερο το γνωστικό σου πεδίο, την αυτογνωσία σου, να ανανεώσεις και να αναπτύξεις με ένα διαφορετικό τρόπο την κοσμοθεωρία σου αυτή την εποχή, να κλείσεις πράγματα τα οποία δεν είναι λειτουργικά για σένα και να δεις τη θετική και ανανεωτική πλευρά του εαυτού σου. Είναι η ώρα να διευρύνεις τους πνευματικούς σου ορίζοντες και να σταματήσεις να είσαι προσκολλημένος στα ίδια και τα ίδια. Αγκάλιασε οτιδήποτε καινούριο έρχεται τώρα στη ζωή σου, μια και η αναδρομή αυτή σου δείχνει το δρόμο και σου υπενθυμίζει πως την όποια αλλαγή επιζητάς έρχεται πρώτα απ' όλα από μέσα σου, από τον τρόπο που σκέπτεσαι και αντιλαμβάνεσαι την καθημερινότητά σου, τον εαυτό σου και τις καταστάσεις γύρω σου. Δεν είναι κακό αυτή την εποχή να ξεκινήσεις να κρατάς και ένα ημερολόγιο. Γενικότερα για όλους μας δεν είναι κακό, έτσι. Να ξεκινήσεις να κρατάς και ένα ημερολόγιο λοιπόν και να παρατηρείς αυτές τις μικρές αλλαγές που μπορεί να κάνεις, αλλά που μπορεί να φέρουν μεγαλύτερες. Βρες τι είναι εκείνο που σου κεντρίζει πιο πολύ το ενδιαφέρον και σε εμπνέει αυτή την εποχή και ακολούθησέ το. Είναι η ώρα να κάνεις μεγάλες αλλαγές, αλλά ξεκίνα από τις μικρές προς το παρόν.
Υδροχόε, αυτός ο ανάδρομος Ερμής είναι ένας μεγενθητικός φακός που φωτίζει όλες τις πλευρές των προσωπικών σου σχέσεων από κάθε γωνιά. Αυτή την εποχή είναι μια εποχή που χρειάζεται να αφυπνιστείς, θέλω να σου πω, με έναν εσωτερικό τρόπο, να δεις τα πράγματα διαφορετικά και να δεις αν τελικά οι πιο προσωπικές και στενές σου σχέσεις είναι αυτό που πραγματικά σε εκφράζει και τι χρειάζεται για να αναπτύξουν και πάλι τη ζωντάνια και την αισιοδοξία που τους λείπει, να ανθίσουν με λίγα λόγια. Αναρωτήσου όμως τι είναι εκείνο που και εσύ δεν δίνεις στη σχέση σου, την πιο προσωπική και έχει βαλτώσει. Μήπως η καθημερινότητά σου σε έχει απορροφήσει πλήρως έτσι που δεν σου είναι εύκολο να δώσεις κάτι παραπάνω στον άνθρωπό σου. Βρες εκείνες τις ποιότητες που σε συνδέουν εκ νέου μαζί του και δημιούργησε μια καινούργια σχέση με την ήδη υπάρχουσα, με το ήδη υπάρχον πρόσωπο που υπάρχει στη ζωή σου αυτή την εποχή. Και βέβαια δεν αποκλείεται να υπάρξει και επιστροφή ενός προσώπου από το παρελθόν, με το οποίο έχεις πολλά να ανταλλάξεις στη μοίη σου το. Ιχθύ, είναι η ώρα να κάνεις ένα δώρο στον εαυτό σου και δεις τη σχέση σου, τις οποίες χρειάζεται πλέον να αρχίσεις να τις διαλέγεις εσύ αυτές και όχι αυτές εσένα. Γιατί αυτή την περίοδο καλείσαι να βγάλεις από τη ζωή σου τις σχέσεις εκείνες οι οποίες νιώθεις να σε τραβάνε προς τα κάτω και να μην σε αφήνουν να πετάξεις. Είναι η ώρα που αναθεωρείς και την προσωπική σου σχέση, αναθεωρείς και τις επαγγελματικές σου. Μην βιαστείς όμως να βγάλεις συμπεράσματα. Όλοι οι πλανήτες βρίσκονται σε ανάδρομη πορεία. Πάρε το χρόνο σου. Βεβαίως αυτή είναι μια περίοδο που θα διαπιστώσεις ότι τελικά εσύ και το άλλο πρόσωπο ή τα άλλα πρόσωπα έχετε τελείως διαφορετικές προτεραιότητες και ίσως διαπιστώσεις ότι κινείστε και σε τελείως διαφορετικά πεδία, αλλά θέλω να σου θυμίσω βεβαίως, αν αυτό σου λέει κάτι, ότι στα αντίθετα βρίσκεται η αρμονία. Ο Ερμής αυτή την εποχή είναι ο κοσμικός οδηγός σου. Αξιοποίησέ τον παρατηρώντας με λεπτομέρεια τα πρόσωπα γύρω σου, τις προθέσεις τόσο των άλλων προς εσένα όσο και τις δικές σου προς τον άλλον και πάρε αποφάσεις με την καρδιά σου και όχι με το μυαλό σου. Είναι η εποχή σου.